Ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών του Δήμου Βόλου, Ανδρέας Ζέρβας, πήρε σήμερα στα χέρια του τις διευκρινιστικές εγκυκλίους του Υπουργείου Εσωτερικών για τις ρυθμίσεις εξόφλησης ληξιπρόθεσμων οφειλών σε 36 και 72 δόσεις. Οι αιτήσεις ένταξης στις ρυθμίσεις που αφορούν σε οφειλές από 1η Νοεμβρίου του 2021 έως την 1η Φεβρουαρίου του 2023 γίνονται ηλεκτρονικά. Ωστόσο, η Οικονομική Υπηρεσία του Δήμου Βόλου έχει μεριμνήσει και για όσους δεν είναι εξοικειωμένοι με τη σύγχρονη τεχνολογία, ακόμη και για αυτούς που δεν έχουν λογιστή. Θα ήθελα να δώσω δύο αριθμούς τηλεφώνων για ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τέτοια εξοικείωση με τους υπολογιστές ή έχουν κάποιο πρόβλημα με τις συγκεκριμένες υπηρεσίες. Θα πω το 24213 50221 και 50249. Θα είναι δύο άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούν να απαντήσουν σε κάθε ερώτηση όσον αφορά την ηλεκτρονική υποβολή αίτησης. Και εδώ θα ήθελα να πω και κατ' εξαίρεση ότι αν κάποιος δεν μπορεί, δεν έχει κάποιο λογιστή να του υποβάλει την αίτηση ή ο ίδιος, θα μπορεί να έρθει στο γραφείο του Αντιδημάρχου, στο Κεντρικό Δημαρχείο του Βόλου, ότως ώστε θα υπάρχει άτομο το οποίο θα τον βοηθήσει να υποβάλει την αίτησή του ηλεκτρονικά. Για τους οφειλέτες που έχασαν παλαιότερες ρυθμίσεις όπως αυτές των 100 δόσεων, μπορούν να αναβιώσουν τις συγκεκριμένες ρυθμίσεις. Οι συγκεκριμένοι μπορούν να επαναφέρουν με την πληρωμή δύο δόσεων τις συγκεκριμένες δύο ρυθμίσεις και τις 100 δόσεις, ότως ώστε να μπορούν να ρυθμίσουν και τις παλαιότερες οφειλές τους από το 2021, από 1η δεκάτου του 2021. Εδώ θα ήθελα να τονίσω επίσης ότι αφορά απαραίτητη προϋπόθεση ώστε να ενταχθεί κάποιος στη συγκεκριμένη νέα ρύθμιση, να έχει ρυθμίσει και τις προηγούμενες οφειλές του. Ελάχιστη δόση για τις ρυθμίσεις των 36 και των 72 δόσεων είναι τα 30 ευρώ το μήνα. Ωστόσο, υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις για την ένταξη των οφειλετών σε αυτές. Τα τρία πράγματα που χρειάζονται για να μπει κάποιος στη συγκεκριμένη ρύθμιση θα είναι να έχει ρυθμίσει τις προηγούμενες του υποχρεώσεις, να μην έχει δηλαδή ληξιπρόθεσμη έως 1η δεκάτου του 2021, να έχει κάνει τις 5 τελευταίες δηλώσεις του για το εισόδημά του και να μην έχει καταδικαστεί για κάποιο αδίκημα όσον αφορά φοροδιαφυγή, λαθρεμπορία. Τα ανέσπρακτα φτάνουν στο Δήμο Βόλου τα 32 εκατομμύρια ευρώ. Ωστόσο, κάθε χρόνο επιτυγχάνεται ο στόχος για την ίσπραξη εσόδων. Η στοχοθεσία την οποία βάζουμε σύμφωνα με τους στόχους που μας επιβάλλει η κεντρική πολιτική σκηνή αλλά και το Υπουργείο Οικονομικών επιτυχάνεται κάθε χρόνο και προσπερνάται κιόλας. Δηλαδή έχουμε πετύχει να εισπράξουμε πάνω του 300% που βάζουμε στόχο σε κάθε χρόνο.